Αν μπορεί να την πάρω και μην πασκίζεις να με αντικόψεις. Νομίζεις εν το ξέρω πώς της έβαλες χέρι και στεναχωρκούμε που εν της εστάθηκα της καημένης της κορούας. Είσαι παλιάνθρωπος, αλλά μόνο η μάμα μου εν το καταλάβαινε. Να που λαλείς, τι σε κόφτει εσένα από τη χαμπού, α? Άντε και βάλα τη χέρι. Θα της βάλω Στεφάνη, θα την κάνω Τσιράν και Βασίλισσα. Τσιράν και Βασίλισσα με 90 λεφτά. Είδες το γέροντα για μην τα σου πει. Άγιος γινήσκουμε. Παπάς όχι. Είναι τα αλήθεια. Θανάσιμον αμάρτημαν το κακό μπόγαμα της Ρεβέκκας. Εν ήξερα σε είναι τα πλάσμα διούν την κόρη του σιγωνή της χαμπούς. Εν αρφότεχνη της γενέκας σου. Αν μπορείς να πεις καμιά κουβέντα γλίτωστη να μένει πέσει στα σέρκα του. Τι θα κάνουμε, ρε Γαβρίλη? Είναι μόνο να κάνουμε. Δεν μπορούμε να την αφήσουμε στα χέρια του Μυρτή. Εσύ να βάλεις μητά του. Αν δεν βρω τρόπο να τη σώσω, θα τρελαθώ. Θα τρελαθώ, στο λέω. Σύντησε, χαμπού μου, είναι αν που τρέχει. Γιατί έμεινες μολότη και σταμάτα να κλαις, ήταν πόσες. Τίποτε, πατέρα. Ορκίζομαι σου ότι είναι η τελευταία φορά που κλαις. Να φιλούμε και σκιώ τα πόθια του Μυρτή που έφτιαξε την αντροπή που τη ζωή μας. Η ευκένα είναι νεσό. Είναι εσένα που θέλω. Κάτσε, θέλω να συντύχουμε. Σαν φιλοσιά ονείρου στοίχιωσέ με στη φωτεινή μάτια του αυγέρινου. Στα χείλη σου πεθύμησα το χάδι, τα χρόνια μακριά σου δεν περνούν. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά. Με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα τα βήματα στην άμμο αγάπησε. Σε κύματα λευκά. Τι έχεις, αγάπη μου, γιατί κλαις πάλι? Πες μου, τι μπορώ να κάνω να σε βοηθήσω? Θες να του στήσω καρτέρα να το σκοτώσω? Πες μου. Να ξημαρίσεις τα σέρκα σου με γέμα. Συνηθισμένος μου. Στον πόλεμο είναι άλλο λαλούσι. Αμα για το χατήρι μου να γίνεις φωνιά και να κολλάσεις στη ψυχή μου, δεν το θέλω. Το ξαναπρότεινα. Έλα να πάμε Αθήνα. Και η γενέκα σου, ο τζίρις μου, η μάνα μου χαρήκαν τόσο. Με πιάν καρκιά να τους χαλάσω τη χαρά τους. Η μάνα μου να ξαναχτυκιάσει. Δεν να κάνω. Δεν έπρεπε να με γεννήσει η μάνα μου, δεν έπρεπε. Κι εγώ τι θα έκανα? Τι θα έκανα χωρίς εσένα, με σκέφτηκες εμένα? Χάρηκα πολλά από τη Ρεβέκκα. Να σου φέρω ένα γεραστικό. Κάτσε του τόπου σου και θέλω τίποτε. Ήθελα να κάνουμε μια κουβέντα. Είναι καλά η φιενού. Κι ο Κρήτονας κι η Φιγενού είναι καλά. Θε μου, δεν σου φταίει φτωχή κοπελούδα. Ποια κοπελούδα? Μεν κάμνεις πως εν καταλάβεις. Η Παρασκευκού πέσεν του έρωτα μητά σου. Λόγια των χορκανών. Είδα σας στα χωράφια. Εν τη λυπάσαι την καημένη την κοπελούδα? Καταλαβείς. Εν και σύνην και κόφκεται. Τσινον που είχα να πω είπα το. Η Παρασκευκού εσχυράτη και φτωχή.
Μια άλλη αμαρτία να της βγάλεις το όνομα της. Μπορεί να βρεθεί κανένας να την πάρει. Εν κι όμορφη κοπελούδα. Ωρα καλή. Μα φεύγεις? Κάτσε να πούμε καμιά κουβέντα. Έφερα πίσω τα τούλια. Είναι τα φέρες, κόρη. Πρέπει να τα φύγεις να κάνει καμιά φτώχη κοπελούδα των εφικών της. Άτε. Και στη φυγενού μας μια τύχη καλή. Εγώ και ο Χασισάβας να χαρούμε πολλά να την αρμάσεις και να την κουρουκλήσεις. Μια στράτα που να την πιάνουν όλες οι κοπέλες, ναι. Εγέρασες της τίποτε? Όχι, όχι, να πάω, θυκιάζουμε, πρέπει να μαϊρέψω. Χαιρετίσματα στο γαμπρό μας και στη Ρεβέκκα. Μα, σαν να τα ανακώ. Ξεπερκασμένη αρφή μου, ξένη ιδέα μου. Τα μόνο τα ρούχα που φορείς, γε μου. Σαν το θκιαγόνι, τι μη κακός σου. Είμαι θκιαγόνι της μανά. Έβαλε μου κάνοναν ο γέροντας Λεόντιος να θκιαγωνώ στο όνομα του Χριστούρη της Παναγίας. Πέρκει συγχωρηθούν οι αμαρτίες μου. Ήσουν νιός, γε μου. Τα γέματα σου ευράσαν. Χάλασα τη ζωή της Ρεβέκκας και του Μαθαίου, μανά. Ένι του για να γεννεί του τόσο γάμος. Ένα θκιαγωνά στο όνομα του Χριστού και της Παναγίας. Και το μωρό σας, γε μου. Άιστον να κάνει ότι μπροστά στη καρδιά του. Και το μωρό είναι να το αναστήσουμε εμείς. Ένα μωρό θέλει τον τζίριν του. Ο Κριτονής είναι πολλά καλός άνθρωπος. Να βοηθήσει τη Φιγενού να το αναστήσουν μαζί. Να είμαστε κι εμείς που κοντά. Δώστε μου την ευχή σας. Του Χριστού και της Παναγίας, γε μου. Να φωτίσει πάντα το δρόμο σου. Και να ξοδικλάτε να ακούνται φύγαινο. Δεν θέλουμε το πίσω, γε. Εγώ ένα πράγμα δεν κατάλαβα. Εν πρέπει να μπαίνουμε εμπόδιο στο δρόμο του. Χρυσίλιο. Σου είσαι? Μανά, μαν τα έγινε. Τίποτε δεν έγινε, κόρη μου. Μεν έχεις έννοια. Ποδά και δά, μόνο χαρές να έχουμε στο σπιτικό μας, κόρη μου. Χαμπού, κόρη μου, κατάλαβες τι θα γίνει. Να γίνει τσιρά τσαρκόντισσα, κόρη μου. Μακάρι να είναι καλά τόσο καλός ο άνθρωπος που να σε στεφανωθεί. Να που κουβάλισες, δάμε. Να κάνουμε τις πρίτσες σου, κόρη μου. Ήρθεν η Ζαπούνενα, η πραγματευτήνα. Και πιάσα σου λίγους τόρους, λίγες μαντιλιές. Και έχω σου και μες στα αρμάρι τα μεταξωτά τα σεντόνια, έτσι όμορφα και εντυμένα. Αμα σήμερα ή αύριο να πάω κατά τη χώρα και να σου πιάω κι άλλα χαμπού μου, μένε σισένια. Γιατί ο άντρας σου μπορεί να είναι άρχοντας. Αμα και εμείς βαστούμε. Αχ, Θεέ μου, πλάστη μου. Κι αν ήτουν κι η ορτού μου καλά. Ήτουν να πετώ από τη χαρά μου. Μα σώψουνται οι έτοιοι. Είναι καλά να ετοιμάζεις, μάνα. Ξέρω το, χαμπού μου. Ξέρω το, κόρη. Αμάν και λίγο πράγμα που ήβρεν την αρφή σου. Έτω. Επαντρεύτην και Ρεβέκκα και πέρκει κόψει ο γαμπρός μας.
Αμάντα λαλό. Σιώνει η μάνα μου ο νουρός του σύλλου. Εν σιώνει. Κάποτε καμνείς με γέλο, μάνα. Ναι. Κάμνωσε και γελάς. Αμα έτοτον το μουτρούι σου που εμένα φαίνεστε μου μαραζωμένο. Μην τα έχεις, κόρη μου. Τίποτες, μάνα. Χαμπό μου, κορούα μου, ό,τι έγινε και να γίνει και ποιο. Να με μαραζώνεις, άκουσες. Μόνο θέλω να σέβεσαι και να τιμάς τον άντρα σου. Να τον έχεις κορώνα μπας στην κεφαλή σου. Και το στεφάνι σου, κόρη μου, να μην το πατήσεις ποτέ σου. Όπως δεν το πάτησε με η μάνα σου. Και περηφανεύκομαι για τούτο. Ακούεις, Χαμπού μου. Αχ, κορούα μου. Κορούα μου καλή. Και να πέρασε στα λαμί. Στα λαμί να πέρασε που να με σε σκεφτώ, κόρη μου. Για μένα που χτύτσασες, μάνα. Εν και λίγο πράγμα που περάσαμε τότε, κόρη μου. Ήταν λίγο πράγμα να μην χτυτσάσω. Έφεσε ξανά φύγω να κλάψεις, μάνα. Ξέρω το. Ξέρω το, κορούα μου. Κόρη μου, καλή μου, ξέρω το. Θα κάνουμε εμείς διάλειμμα. Πήγαινε εσύ αν θέλεις. Δεν έχω κέφι. Τι συμβαίνει, αν επιτρέπετε. Το αιώνιο βάσανο, ο πατριός μου. Λυπούμε την καημένη τη Χαμπού μου να κακοπέσει στα χέρια του. Τούτο δεν μπορούμε να το προδιαγράψουμε. Πέντε. Εγώ μπορώ να σου το υπογράψω. Έναν αγνό πλάσμα στα χέρια του βάρβαρου. Τώρα μόνη του έννοια είναι να περάσει την περιουσία της μάνας μου στα χέρια του. Δεν μπορώ ούτε να τον βλέπω, ούτε να τον ακούω. Ξέρω τι θα κάνω. Είπαμε να αφήσεις από το σπίτι. Ωραία, καλή. Καλώς τη. Καλώς τη. Τι συμβαίνει, Θεοδόρα? Στο δρόμο που έρχομουν είδα το Χρυσήλιο. Εφαίνεται πολλά παράξενος. Μου εσυντήσε. Εγώ να πάω να κάνω διάλειμμα. Όχι, μείνε. Η Θεοδόρα έρθει μπας την ώρα. Πες μου το σπίτι της μάνας σου, ενόφκερο. Θα αρκούμε έτσι τον νοικιασμένο ο γαμπρός μου Άρακλος, γιατί? Η αρετή θέλει να φύγει από το σπίτι του πατριού της. Μα, πολλά μιτσί σπίτι είναι να το καταδεχτείς. Δεν μπορώ κατ' ουδέναν τρόπο να μείνω με τον πατριό μου. Η Χαμπού είναι πάρα πολλά καλή. Δεν μίλησα για τη Χαμπού. Τέλος πάντων, συντύχω του γαμπρού μου του Άρακλου. Να σας αφήκω να κάνετε τη δουλειά σας. Να δω και γιατί φυγαίνω. Έχω την εντύπωση πως με πολύ συμπαθεί η γυναίκα σου. Είναι προσεξάτηση πράγμα. Εγώ όμως σε πρόσεξα. Σου αφέντη. Εγώ είμαι πουλάδα μου, καρτέρας κανέναν άλλο. Μου αρέσει να με λάλεις πουλάδα. Έχεις δίκιο. Πέρτικα μου, πλουμιστή και καμαρωτή. Μα πού πάεις? Έχω δουλειές. Να κάτσεις και με που είσαι και να σου πιάσω δούλαν. Εσύ είσαι γυράτορα. Θέλω δούλα, αφέντη. Να με μέλαλεις, αφέντη. Να γίνω ο άντρας σου. Χώνεψέ το. Ήτανε ρε Μιχαήλα. Ελάσσο. Θέλω σε να συντύχουμε. Να συντύχουμε. Χαμπού είναι να μου μαϊρέψε σήμερα. Είπα σου άμα έρχομαι αποσταμένος που τη δουλειά θέλω καλοφαΐα, να. Να πάω να δω εντάσσει να μαϊρέψω. Ναι, ρε Μιχαήλα. Δεν θόρες έτσι σχέδιο τη χαρτωμένη μου. Ποτέ είμαστε μυρτή να γυρίσω να δω τη Χαμπού σου. Κοφκό σου τα πόκια σου, α. Λάλε. Έμαθεν το ημέρ που πως πέθανε η γυρά Ευθαλία.
Καρτεράσε να συντύχετε στη χώρα. Να συντύχουμε να τις πεις, άμα μπορεί να θέλω εγώ. Περτίκα μου, πάω στη χώρα. Πάμε. Είπα εγώ πίσω μου, σατανά. Ποιος είσαι σου? Δεν γυρεύκεις δάμε. Κάτι που έχασα πριν πολύ καιρό. Ζαλείς της μάστρα να σου φέρω ένα νερό. Στο όνομα του Χριστούρη της Παναΐας, ελεήστε το φτωχό να συγχωρηθούν τα πεθαμένα σας. Χρυσίλιο, εσύ είσαι? Δεν τα γίνει. Η φτωχή ουλού είναι καλιά του μέρα νύχτα. Να τη συγχωρήσεις. Εμένα μπτώσε να με συγχωρήσει. Εγώ πάντως είμαι της απόψης ο Χρυσίγειος να φυθεί ελεύθερος. Να τραβήσει ο δρόμο, να βρει ψυχή του. Τι λαλείς, Κρήτονα? Ο Χρυσίλιος έχει υποχρεώσεις τώρα. Να κάνει μωρό. Καιρός να πάει να βρει την ψυχή του. Σε λίγο εκνευρισμένο, ξανά μου. Μανά, να γιώσουμε μαζί το κοπελούδι. Είναι έτσι που μου είπες. Ναι. Αμα ένα μωρό θέλει και τον τζίριν του κοντά του. Εγώ δεν είχα τζίρι. Ήταν άλλος πως τα πράγματα τότε. Να πάω στην κογό να ρωτώ. Συγχώρα μου. Είπαμε. Περασμένα ξεχασμένα. Άτε. Έχετε γεια. Στο καλό. Κάποτε πρέπει να μιλήσεις στις φυγήνους για τον παπά της. Κάποτε. Ξέρεις τι ήθελα να σου μιλήσω για τη Χαμπού. Η αρετή είπε μου τα χειρότερα για τον κύριο Μυρτή. Η ζωή της Χαμπούς ήταν δύσκολη. Έτσι ο Μυρτής κάνει την ακόμα πιο δύσκολη. Ξέρεις ότι την επήραζε πριν να πεθάνει η κυρία της. Η Χαμπού έζησε μες στο Κερχανέ. Δεν κατάλαβα. Επειδή η Χαμπού είχε την τυχαία να περάσει εκείνα που πέρασε, πρέπει δηλαδή να αποκύψει στη μοίρα της. Πραγματικά σε κατάλαβα, Θεοδώρα. Συγχώρα μου. Είδα το Χρυσίλιο μες στο δρόμο. Ήτου σαν το θκιακονητή. Εμαράζωσα. Αγαπώ τη Χαμπού. Γέμα μου. Να πάω να συντύχω του Αρακλού. Τώρα είσαι Θεοδώρα που ξέρω. Τώρα που να παντρευτεί η αρφή μου Μαθαίο, να δω κομμάτι σκιάς μου και τον Ιταρέν που φυλάξει η μάνα μου. Να σου κάμε καλά που κάμισου. Τώρα κάμνει για την αρφή σου τόσο άνθρωπος κοριορτού. Ακατάχνοντα και αναγέλαστα. Επειδή ο Μυρτής έχει ριάλια. Επειδή ο Μυρτής ένα της βάλει Στεφάνη. Και με το Στεφάνι σεπάζονται ούλα. Και παλιά δροπιά και οι παταλολιές. Σεπάζονται. Ότι Χαμπού λυπούμε την κοριορτού. Πίστεψε. Και γιατί τη λείπασε. Η Χαμπού είναι όμορφη. Στέκεται στα δυο της πόθηκια βουρά από τσιποδά. Και ότι έπαθαν από την κεφαλήν της που το έπαθε. Εγώ ελάλουν της του. Ο Σταυρής έφελα, η Χαμπού όχι. Αγαπάμε και αγαπάμε. Και τώρα αν να διούμε κουτρουμπέλες που βρέθην ένας άνθρωπος να την κορουκλιστεί να σιαπάσει τις πομπές της, λυπούμαστε τη. Μακάρι να είχα την τύχη της Χαμπούς. Πού πάεις? Στα χωράφια. Να μην ακούω τις κατσίες σου. Κοιμήθηκες καλά, έψες? Αν είμαι στην αγκάλη σου, ναι. Εμένα ντρέπεστε, παιδιά μου. Είσαστε μαντρεμένοι πιο. Που ξάζω τον πλάστη μου. Ήρθε η χαρά μες στο σπίτι μας πάλι. Ενέχα τσάβα. Ήρθε. Αρτέμι μου. Εν και θέλω να ανεκατώνουμε μες στο αντρόινο, να εγώ λαλώ να βάλετε ομπρός. Να μας κάνετε κανέναν αγκονούι, α?
Θυκιάζεσαι πολλά, μανά. Αν τα λαλείς, κόρη μου. Έχει μια λύτερη χαρά που το να κάνεις πολλά και καλά παιδιά. Ακούεις την πατέρα. Η τζιρά ευκαιρία θέλει πολλά αγκόνια, λαλή. Το κάθε παιδί φέρνει την τύχη του, ελαλούσαν οι παλιοί. Πρέπει να πάει στα χωράφια η Παρασκευκού. Έραξε που τα μίτια φέρε μας που δουν το ψουμί που εζήμωσε. Κόψε να πάρεις μετά σου. Γιατί είμαστε τίποτε ευτοσοί και φέρνει μας ψωμίνι Παρασκευκού. Εμείς δεν είχαμε. Άτα που λαλείς Κατσισάβα. Καλή της προαίρεση της κοπελούδας. Η τζιρά Παρασκευκού είναι πολλά καλή για νεκά πατέρα. Εστάθη μου πολλά τότε που έμεινες καέσω της. Εμπέντε στόμα πως είναι τα ίση. Να δεις είναι γεια. Θα φάεις πατέρα. Να φάω στο χωράφι μου. Ώρες δεν τον καταλάβω τον τζίρι σου. Να δυνηθούμε να κάνουμε βασιλικό γάμο της χαμπούς μας. Να βάσουμε και τα στόματα του κόσμου. Μασσαλά, μασσαλά. Άρακλε, για το όνομα του Θεού, όλα είναι να πει κανένας να μας δει. Εν τη γυναίκα μου που δεν καμιά ξένη. Να φιλήσεις καμιά ξένη, να σε σκοτώσω yo. Αρέσκει μου άμα χειμώνεις. Άρακλε. Σπολάτε αφούλα μου που σε σου. Ο Άρακλος που τη χαρά του και ψαν και πελανείς. Ήθελα να κάνουμε μια κουβέντα. Για τη χαμπού σας και το Μυρτή. Η αρετή η κόρη του είπε μου πως είναι καλός άνθρωπος. Η αρετή είναι γέμαν του. Εν κόρη της μακαρίτισσας της Εφταλίας. Είπε μας πως ο Μυρτής έβαλε χέριν της χαμπού σας. Πριχού πεθάνει η Εφθαλία. Πόμινε ρε δαίμονα, πόμινε, σε προλαβαίνω. Δεν σου είπα εγώ να τρέξεις το αρνάκι πίσω από την προβατίνα. Πέφτει μου προγράμμα να αντικόψω το κακό. Δεν μπορεί να καταλάβεις. Να βάλεις το Μυρτή μας στα αυτιά της κοπήλας. Δεν μπορεί να καταλάβεις. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω σου να το καταλαβαίνεις. Τότε τρέβα από εκεί τώρα. Ρε, δω και παμώ. Δω και παμώ. Σε όλη μου τη ζωή έκανα ό,τι μου έλεγε η ψυχή μου. Αυτή τη στιγμή η ψυχή μου λέει να σώσω αυτό το κοριτσάκι από τα χέρια αυτού του παλιάνθρωπου. Συντάλλως είναι να τα καταφέρεις. Γαβριλή. Τράβα από εκεί. Τώρα. Με το συμπάθιον κουνιάδα αγαπώσε και εκτιμώσε. Αμα έχερο να ξιάνεις που εξυπέσεν η χαμπού μας. Κόρη, μα εσού έχασες τέλεια την αντροπή, α? Έχω και λίγη χαρά πάνω μας και ήρθες να μας τη χαραμίσεις. Οξά επειδή εσού επαντρεύτης έναν καλόν άνθρωπο και σέπασες τις πομπές σου, αζούλεψες που τη χαμπού μου. Άκου να σου πω ότι κι αν έκαμε ο Μυρτής, εσυγχωρεμένος. Να βάλει στεφάνι της χαμπούς μου, να την πάρει στην εκκλησιά. Ένα κακό περάσει. Κι εμείς, κακό περάσαμε τότε που ήταν μες στο κερχανέ. Κακουλού, εγώ για το καλό της που πασκίζω. Αφού για το καλό της, να την αεί και σύσυχη. Ακούεις? Και να πεις της απομένης της κόρης της Εφταλίας ότι του τα ούλε ψέματα και να μην της βάλεις αυτή. Είπε μου να σας ρωτήσω κιόλις. Ίντα. Αγίνησκεται να πάει να μείνει και αμέσως στο σπιτούν της μάνας μας. Να της το ενοικιάσετε. Να καταδεχτεί αρκόντο κόρη να πάει να μείνει μες στο χαλαμάντουρο. Μασσάλα. Αμάντα λαλό. Εγκαλύτερα. Να. Κι ας το ανοιχτάριν και δώστης το. Πέφτει και φαραντζιστεί να έχει το αντρόινο μόνον του. Και να με βάλει και ιδέες της χαμπούς μου. Να. Μασσαλά, ράκο κουλού, μασσαλά. Βάλεις 7 χορκά ομπρόζρα. Όχι καλό. Είμαι χάκιν της εχάρη.
Δες πως είναι η αρετή. Θέλω να πάρω τον Μυρτή. Εν το ξέρω, κόρη Χαμπού. Μα τι μπορώ να κάνω εγώ. Μίλησα της θείας σου της Θεοδόρας. Αν μπορέσει να σταματήσει τον το γάμο. Η θεία μου αγαπάμε πολλά. Αμά δεν τα μπορεί να κάνει. Να μιλήσεις στους γονιούς σου. Οι γονείς με πελάνε από τη χαρά τους. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Τζιζί μου και χαρκούμε τζιζί μου χαμολιός. Καλώς την. Ώρα καλή. Εν το κλειδί του σπιτιού της μάνας μου. Κουμαντάρει το γαμπρός μου Άρακλος. Λαλούν πως εγκάλιον να μετακομίσεις τσι κάτω. Να μένεις μες στα πόθηκα τα αντροή μου. Δες πως είναι η αρετή να φύγεις. Και εγώ δεν να γίνω. Πιάστα τα ριάλια. Να ανάψεις μια λαμπάδα στο όνομα της Παναγίας. Να αναπάψεις την ψυχή της μάνας μου. Όσες χαρές δεν ζήσεις σε τον κόσμο, έρχεται τις ζήσεις στον άλλο. Ήταν πολλά καλή γυναίκα. Εν έχει μάνα μπόμπονη για το παιδί της. Σε όλο τσιμάτων και ξύπνα με το όνομα σου. Αδίκησα την πολλά. Λαλούν πως υπάρχει σατανάς. Ήταν άγγελος Κυρίου πρώτα και ύστερα έβαλεν τα με τον πλάστην του και εκείνος έριξε τον εις την κόλαση. Εσού τσιράδω μνούλα είναι τα λαλείς. Δεν να σου πω και εγώ μια γραμμάτη. Και εγώ λαλώ πως υπάρχει. Ήτουν μέσα μου και έβαλε με να κάνω πράγματα που ήθελα. Και εκείνος έλεγε μου, κάμε τα. Κάμε τα και δεν πειράζει. Πάνω σου φέρω τίποτες να φάεις. Και την ημέρα που έλειπες εσού, ήρθεν και βρε με. Και λαλεί μου, η Ρεβέκκα κοιμάται πάνω με ανησύ της. Και ο Μαθαίος είναι στη Λεμεσό. Και εγώ λαλούν του, μα είναι ο φίλος μου. Είναι ο καλύτερος μου φίλος. Και εκείνος έλαλε μου, θα το μάθει ποτέ κανένας. Δεν τα ωφελεί να τα θυμάσαι. Λαλώ το για να παριορκούμε. Πως δεν είναι εγώ που έπια τη Ρεβέκκα με το ζόρι. Εσού γυράδω μου λέει τα λαλείς να βρω ποτέ την ησυχία της ψυχής μου. Ώρα καλή. Ώρα καλή. Να πεις στον παπά σου 1000 ευχαριστώ. Έλα, Χαμπού μου, με μαραζώνεις. Κάτι είναι να σκεφτούμε και για σένα, με μου κάνεις έτσι. Μη μου στεναχωριέσαι. Δεν θέλω να σε βλέπω έτσι. Είναι μέσα αυτός. Φαντάζομαι για τον πατριό μου που λαλείς. Ναι, αυτό τον κύριο Μυρτή. Ο Θεός να του κάνει κύριο. Είναι στη Λευκοσία. Θέλω να το βρω να του μιλήσω για τη Χαμπού. Να την αφήσει ήσυχη, να σταματήσει να δημιουργεί επιτέλους προβλήματα. Εγώ λαλό εγκάλιο να φτύσεις να φύγουμε πριν να στραφεί ο Μυρτής. Και βρει Χαμπού τον μελάνης πάλι. Άσε με ρε Γαβρίλη να κάνω αυτό που ξέρω. Θα κάτσω εδώ, τον περιμένω. Τι να το πεις δηλαδή. Όχι, πέ μας. Να μου μείνεις και σιωπήτος. Πέ μας. Να το πεις ότι να ξαπολύσεις τη γυναίκα σου και να πιάσεις τη Χαμπού να την παντρευτείς να στραφείτε στην Ελλάδα. Έτσι να το πεις. Έχεις δίκιο. Δεν έχω τίποτα να του πω. Τα βήματα στην άμμο αγάπησέ μα. Τα χάνονται
σε κύματα λεφτά. Σαν αμαρτία σε ψάχνω στους ανέμους, στο σώμα μου μετράω τους στεναγμούς. Απ' την αρχή γεννιέμαι και πεθαίνω με ένα σημάδι στην άκρη του ουρανού. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά, με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα, τα βήματα στην άμμο αγάπησέ να χάνονται σε κύματα λεφτά.